Καλημέρα σε όλους. Σήμερα είναι 25 Ιανουαρίου του 26 και ξεκινάμε άλλη μια πεζοπορική ημέρα. Έχουμε βέβαια παρέα πάλι μαζί μας τη Φλόρενς. Σήμερα θα κάνουμε ένα μονοπάτι αρκετά γνωστό, αλλά την τελευταία φορά που πήγα πριν 3 χρόνια, ας πούμε, αν θυμάμαι καλά, ήταν αρκετά εγκαταλελειμμένο. Η διαδρομή που θα κάνουμε είναι από τα Πλατανάκια δίπλα από το Πανόραμα μέχρι το Χορτιάτι, που έχει ένα αρχαίο ρωμαϊκό υδραγωγείο. Είναι μια πολύ όμορφη διαδρομή μέσα από ένα φαράγγι και συναντάς διάφορες κατασκευές διαχείρισης νερού στην πορεία. Περνάς μέσα από, ας το πούμε, μια τύπου σπηλιά και έχει πολύ όμορφες εικόνες. Ελπίζω από την τελευταία φορά που πήγα να έχει διοργανωθεί κάποια εκδρομή, ας το πούμε, οπότε να ξανασημαδεύτηκε το μονοπάτι, γιατί όταν είχα πάει τα σημάδια ήταν πολύ λίγα, χαλασμένα και είχα δυσκολευτεί λίγο για να βρω το σωστό δρόμο. Συνέχεια πήγαινα προς πίσω, έψαχνα. Αλλά εντάξει, σήμερα πάλι θα το βρούμε όπως και να έχει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα δείτε, είναι μια ωραία διαδρομή και θα προσπαθήσω να επιστρέψουμε από ένα κομμάτι που λέγεται Ρέμα Χορτιάτι Πανοράματος. Είναι ένα μικρό κομματάκι, αλλά μου είχε κάνει ιδιαίτερη εντύπωση τότε, ήταν πάρα πολύ όμορφο. Αυτή είναι η διαδρομή μας σήμερα. Πλατανάκια ρωμαϊκό υδραγωγείο, είναι αρκετά γνωστή και θα ήθελα να την έχω στο κανάλι μου για να μπορεί να την ακολουθήσει κάποιος όποτε επιθυμεί. Λοιπόν, τώρα είμαστε στο δρόμο, πηγαίνουμε προς το Πανόραμα. Θα τα πούμε σε λιγάκι. Για να πάμε προς το σημείο εκκίνησης, έχουμε βγει ήδη από το Πανόραμα και πηγαίνουμε προς το Χορτιάτι. Εδώ υπάρχει μία πινακίδα που μας γράφει Πλατανάκια. Πρέπει να στρίψουμε δεξιά. Εμείς δεν θα ξεκινήσουμε από το μαγαζί τα Πλατανάκια, θα πάμε από το δεύτερο πάρκινγκ του βασικά. Θα σας δείξω τώρα ακριβώς ο δρόμος πώς είναι. Προχωράμε το δρόμο εδώ, έχει κάποια σπιτάκια. Βλέπετε, έχει αρκετές πινακίδες. Μπορείτε να τις ακολουθήσετε δηλαδή άνετα. Τώρα, φτάνοντας σε αυτό το σημείο, για να πάτε στο μαγαζί τα Πλατανάκια. Όχι, συγγνώμη, δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί. Προχωράμε λοιπόν τον δρόμο. Φτάνοντας λοιπόν εδώ σε αυτό το σημείο, βλέπετε αυτή τη μεγάλη πινακίδα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε καθαρά. Γράφει P1 δεξιά και P2 αριστερά. Το P1 είναι το πάρκινγκ του καταστήματος. Δηλαδή αν θέλετε να πάτε να πιείτε καφέ ή να φάτε, θα πάτε προς τα δεξιά. Εμείς θα πάμε όμως στο P2. Δεν θα στρίψουμε δεξιά, θα ακολουθήσουμε το δρόμο όπως πάει. Αυτός ο δρόμος, αν τον συνεχίσουμε, πηγαίνει στην περιοχή Κισός. Έχουμε κάνει κι άλλο βίντεο από αυτή την περιοχή. Εδώ είναι, φτάσαμε. Αυτό εδώ είναι το πάρκινγκ 2 από τα Πλατανάκια. Εδώ αριστερά, άμα συνεχίσετε το δρόμο, θα πάτε προς τον Κισό. Εμείς εδώ τώρα θα παρκάρουμε. Καλημέρα και πάλι. Βλέπετε, βρισκόμαστε εδώ που παρκάραμε. Ετοιμαστήκαμε, βάλαμε τα σακίδια μας. Βλέπετε εδώ
και ετοιμαζόμαστε. Εδώ είναι ο δρόμος που πάει προς το Κισό, το αυτοκίνητο, εδώ έχει πάρκινγκ να παρκάρεις άνετα. Εδώ είναι η Φλόρενς και ετοιμαζόμαστε να πάμε να ξεκινήσουμε την διαδρομή μας. Μισό λεπτάκι λίγο. Ωραία, ξεκινήσαμε τη διαδρομή μας και πάμε. Φλόρενς, αγάπη μου. Τώρα, την προηγούμενη φορά είχα μπει εδώ μέσα. Από εδώ είχα ξεκινήσει και δεν μ' άρεσε καθόλου. Είχα κατέβει κάτω στο ρέμα και ψάχνα πολύ να το βρω. Τώρα θα πάμε κάπου αλλού. Θα μπούμε από εδώ. Βλέπετε? Και εκεί στο βάθος έχει κάτι σημάδια. Λοιπόν, εμείς ξεκινάμε την πεζοπορία μας από εδώ. Αυτό είναι το ρέμα. Εκεί είχαμε παρκάρει. Λοιπόν, τώρα εδώ βλέπω πως τα σημάδια πρέπει να συνεχίζουν προς τα εκεί. Πρέπει να το έχουν ξανασημαδέψει. Ευτυχώς, γιατί την προηγούμενη φορά είχα δυσκολευτεί αρκετά. Λοιπόν, άρα ακολουθούμε τα σημάδια και θα τα πούμε στη συνέχεια στο μονοπάτι. Βλέπετε ότι πηγαίνουμε δίπλα από το ρέμα. Το μονοπάτι είναι πολύ καλά σημαδεμένο και φαίνεται κάτω ξεκάθαρα. Ναι. Κάναμε πολύ καλά που ήρθαμε από αυτή τη μεριά του ρέματος. Την άλλη φορά ξεκίνησα από εκεί που σας έδειξα το πρωί και είχα δυσκολευτεί να το βρω. Είχε και εκεί κάτι σημάδια, αλλά έχουν σβήσει. Αυτή εδώ η πλευρά έχει συντηρηθεί. Ακολουθούμε το μονοπάτι και όταν βρω κάτι ενδιαφέρον θα τα ξαναπούμε. Εδώ και αρκετή ώρα βλέπετε υπάρχουν αυτά τα ξύλινα σκαλοπάτια. Δεν ξέρω πότε φτιάχτηκαν, αλλά σίγουρα γίνανε για να οριοθετήσουν το μονοπάτι. Εντάξει, πολλά σημεία έχουν καταστραφεί, αλλά βοηθάνε σίγουρα. Κοιτάξτε τώρα εδώ που φτάσαμε. Εμείς ξεκινήσαμε κάπου από εκεί κάτω. Δεν ξέρω αν φαίνεται ο δρόμος. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Αυτό πρέπει να είναι... Λοιπόν, αυτό είναι κομμάτι του υδραγωγείου. Είναι κάποιο είδους αντλιοστάσιο. Τώρα θα μπορούσαμε ίσως με εργαλεία να το ανοίξουμε. Άμα βλέπετε, είναι μπουλόνι σκουριασμένο. Πάντως είναι σίγουρα κομμάτι του αντλιοστασίου. Το νερό, να, και εκεί απέναντι, άμα βλέπετε, έχει άλλο ένα. Ίσως ανάμεσά τους υπήρχε κάποια γέφυρα, η γέφυρα νερού εννοώ, η οποία γκρεμίστηκε. Έχει πάντως σίγουρα ενδιαφέρον να το ψάξω λίγο και ιστορικά τι ακριβώς είναι αυτά. Λοιπόν, θεωρώ πως θα φτάσουμε στο αντλιοστάσιο εκείνο εκεί απέναντι. Πάμε λοιπόν. Το μονοπάτι είναι αρκετά στενό
Και αυτά τα πουρνάρια εδώ, τα φύλλα τους είναι αγκαθωτά, οπότε σίγουρα είναι μονοπάτι που χρειάζεται μακριά ρούχα, κυρίως μακρύ παντελόνι και κυρίως τους καλοκαιρινούς μήνες. Όχι τίποτα, για να μην καρατζουνιστείτε από τα φύλλα των πουρναριών. Κοιτάξτε εδώ τώρα είμαστε Florence. Πάμε λίγο προς τα εκεί. Λοιπόν, αυτό είναι το αντιλιοστάσιο, ας πούμε, που βλέπαμε από εκεί. Και τώρα εκεί κάπου είναι και το απέναντι. Προφανώς εδώ είναι λίγο απότομα, ας προσέχω, πολύ δηλαδή. Ναι, πάντως βλέπετε όλο αυτό το ρέμα. Λοιπόν, αυτό το ρέμα ξεκινάει από το Χορτιάτι, φτάνει εδώ στα Πλατανάκια και συνεχίζει μέχρι τη Θέρμη, στο φράγμα της Θέρμης. Υπάρχει ένα μονοπάτι από το φράγμα της Θέρμης μέχρι τα Πλατανάκια, που θα κάνουμε σε κάποιο επόμενο βίντεο, και εμείς τώρα είμαστε στο μονοπάτι από τα Πλατανάκια μέχρι το ρωμαϊκό υδραγωγείο, ας το πούμε, που είναι στη βάση του Χορτιάτι. Τώρα εδώ βλέπετε έχει αυτή την κατασκευή την πέτρινη για να συγκρατήσει τα χώματα, υποθέτω. Ίσως ήταν και κομμάτι του υδραγωγείου, δεν ξέρω. Και εμείς περπατάμε πάνω σε αυτήν. Βλέπετε είναι σηματοδοτημένα αρκετά καλά. Υπάρχουν αυτά τα μονοπάτια, τα σημάδια. Μέχρι τώρα είχαμε κάποια ανάβαση, αλλά πολύ λίγη. Όχι κάτι πολύ έντονο. Εδώ θέλει λίγο προσοχή, επειδή είναι άκρη και γκρεμός, αλλά τίποτα το ιδιαίτερο. Λοιπόν, πάμε και θα τα πούμε σε λίγο. Κοιτάξτε εκεί το βράχο. Εντυπωσιακότατος. Εντυπωσιακότατος. Αυτή εδώ είναι η σπηλιά, τη θυμόμουνα. Κοιτάξτε, τώρα φτάσαμε εδώ στη σπηλιά, πάνω που είδαμε εκείνον εκεί το βράχο, που είναι εντυπωσιακός όταν τον αντικρίζεις πρώτη φορά. Εδώ περνάμε μέσα από το βράχο. Πάμε λοιπόν να το διασχίσουμε. Είναι κάτι που δεν συναντάς συχνά σε μονοπάτια. Είναι αρκετά χαμηλά. Πάμε με τα γόνατα. Νάτος ο βράχος, να και σπηλιά, να και η Florence. Η Florence πέρασε άνετα φυσικά. Εμείς, λόγω ύψους και όγκου, αναγκαστήκαμε να γονατίσουμε. Κοιτάξτε εδώ τι ωραία, όμορφη κατασκευή αυτές οι πέτρες. Είναι τείχος συγκράτησης αυτό τώρα σίγουρα. Πολύ όμορφο. Λοιπόν, να και ο βράχος αυτός που λέγαμε είναι επιβλητικός. Τώρα σίγουρα δεν φαίνεται καλά στο βίντεο, αλλά από κοντά είναι εντυπωσιακός. Λοιπόν, πολύ όμορφη διαδρομή μέχρι τώρα.
συνεχίζουμε την πορεία μας και θα τα πούμε σε λίγο. Δείτε λίγο εδώ, εδώ έχει καταράχτη και βάθρα. Τώρα από ό,τι βλέπω μπορείς να κατέβεις κάτω, δεν είναι απαγορευτικό η κλίση. Ίσως την άνοιξη που θα έχει πιο πολύ νερό και σίγουρα πιο καθαρό και πιο ζεστό. Ίσως έρθουμε καμιά βόλτα. Ωραίο σημείο. Πάμε. Μέχρι τώρα έχουμε κάνει 30 λεπτά. Είμαστε ακόμα στην αρχή. Αλλά κοιτάξτε να εδώ τώρα είμαστε στο επίπεδο του ρέματος, του νερού δηλαδή, πολύ κοντά. 30 λεπτά λοιπόν περπάτημα και είμαστε σε αυτό το, έχουμε δει τόσες όμορφες εικόνες και φτάσαμε σε αυτό το πολύ ωραίο σημείο. Πολύ ωραίο μονοπάτι, δεν το είχα. Την προηγούμενη φορά, επειδή έψαχνα πολύ το δρόμο μου, έχει περάσει και καιρός, δεν το θυμάμαι και καλά. Δεν το είχα δώσει τόση σημασία, αλλά είναι πραγματικά πανέμορφο. Α, κοιτάξτε εδώ. Δεν τα θυμάμαι αυτά την προηγούμενη φορά, απίστευτο. Κοιτάξτε εδώ ένα κιόσκι. Τι όμορφο. Τώρα εδώ από πάνω είναι κάποιος χωματόδρομος. Τι ωραίο κιόσκι. Πολύ ωραίο σημείο. Και δεν έχουμε περπατήσει ούτε 40 λεπτά. Και δεν είχαμε και ιδιαίτερες κλήσεις, εύκολο. Ίσως και αυτός ο χωματόδρομος να είναι εύκολο προσβάσιμος με αυτοκίνητο. Δεν ξέρω, θα το ψάξω. Λοιπόν, εδώ τώρα βγαίνουμε στο χωματόδρομο που λέγαμε πριν. Από όσο θυμάμαι τη διαδρομή, βλέπετε εδώ έχει μια ταβελίτσα που μας δείχνει πλατανάκια 1900 μέτρα. Όντως 1900 μέτρα περπατήσαμε. Λοιπόν, από όσο θυμάμαι θα είμαστε για λίγη ώρα στο χωματόδρομο. Τώρα, σε τέτοιες περιπτώσεις είναι εύκολο να χάσεις την έξοδό σου και να χάσεις το δρόμο σου. Οπότε θα ελέγξω λίγο το χάρτη. Λοιπόν, υπάρχουν σημάδια, βλέπετε εδώ, που σου δείχνουν που να πας, αλλά εγώ θα δω το χάρτη. Τώρα, αυτό το πρόγραμμα που βλέπετε τώρα είναι το OpenStreet Maps, το οποίο μου δείχνει ότι εγώ είμαι εδώ. Αυτή η διακεκομένη γραμμή που βλέπετε είναι ο χωματόδρομος και η κόκκινη διαδρομή, η κόκκινη γραμμή είναι αυτή που θέλω να ακολουθήσω. Βέβαια είναι μια μίξη αυτό που θέλω να κάνω, τέλος πάντων θα τα πούμε πιο μετά. Άρα, ο χωματόδρομος βλέπετε εδώ θα πρέπει να στρίψουμε αριστερά στο χωματόδρομο. Τώρα, στο Google Earth έχω τη διαδρομή που είχα κάνει την προηγούμενη φορά. Οπότε βλέπετε ότι όντως ο χωματόδρομος είναι για λίγο και μετά φεύγουμε αριστερά. Άρα, έχοντας αυτά τα δύο υπόψη, συνεχίζουμε στο χωματόδρομο για λίγο και έχουμε το νου μας να φύγουμε αριστερά. Εντάξει. Βλέπω ήδη απέναντι τα σημάδια. Είναι πολύ καλά σηματοδοτημένο, οπότε δεν πειράζει. Καλά κάναμε και τσεκάραμε τους χάρτες, να είμαστε σίγουροι ότι είμαστε στη θέση μας. Εγώ τώρα, για να καταλάβετε, στο Google Earth έχω βάλει τη διαδρομή που είχα κάνει πριν κάποια χρόνια, για να έχω ένα σημείο αναφοράς ότι έχω ξαναπεράσει από εδώ, ας πούμε. Και στο OpenStreetMaps, το οποίο υπενθυμίζω
ότι λειτουργεί και offline, είναι από τα καλύτερα εργαλεία που μπορείτε να έχετε. Βάζεις τη διαδρομή μέσα και δεν θα σε νοιάζει αν έχεις ίντερνετ ή όχι. Και στο OpenStreetMaps λοιπόν έχω βάλει μια διαδρομή που βρήκα και κατέβασα από το Wikiloc. Οπότε συνδυάζοντας αυτά τα δύο θα δούμε ακριβώς ποια πορεία θα κάνουμε. Εδώ τώρα φτάσαμε εμείς στη διασταύρωση, ας πούμε, βλέπετε έχει πολλά σημάδια, δεν μπερδεύεσαι. Αφήνουμε το χωματόδρομο και συνεχίζουμε σε φαρδί μονοπάτι. Πάμε και μόλις βρούμε κάτι ενδιαφέρον θα τα ξαναπούμε. Κοιτάξτε τώρα εδώ έχει διαδοχικά, τι είναι αυτά, φρεάτια τώρα δεν ξέρω. Είναι εντυπωσιακά πάντως, έτσι. Και είναι κλειστά, είναι πέτρα από εδώ, πέτρα από εκεί. Και έχει και πολλά. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Α, από εδώ ανοίγει. Για να δούμε, πάλι έχει μπουλόνι σκουριασμένο. Θέλει, βλέπετε εδώ. Εντάξει, τώρα αυτό δεν είναι σίγουρα ρωμαϊκή κατασκευή. Μην τρελαθούμε. Με κλειδιά θα μπορούσαμε να τα ανοίξουμε να δούμε, αλλά τώρα δεν έχω. Α, αυτό δεν έχει. Για να δούμε. Προσεκτικά μην πεταχτεί τίποτα. Εντάξει, τίποτα. Ένα φρεάτιο είναι. Μια τρύπα. Για να δω αν φέξω λίγο με το τηλέφωνο, θα δούμε τίποτα. Τίποτα, είναι... Τίποτα, είναι σαν δεξαμενή κάτι. Λοιπόν, πάμε. Α, αυτό εκεί πέρα μακριά το θυμάμαι. Θυμάμαι να το έχω ξαναδεί. Λοιπόν, εδώ τώρα βλέπετε έχει σκαλοπάτια. Εμείς θα πάμε, δεν έχει νερό. Θα πάμε μέσα από εδώ. Να βλέπετε εδώ είναι κάτι, είσοδος. Πολύ πιθανό να έχει υπόγειο αγωγό από εδώ κάτω, παιδιά, και αυτή να είναι η πρόσβασή του. Πολύ πιθανό να είναι αυτό. Λοιπόν, α, έχει και μια πινακίδα. Για να δούμε τι λέει. Λοιπόν, γράφει εδώ. Πρώτη οικοδομική εταιρεία Θεσσαλονίκης. Και εδώ έχει γαλλικά. Όποιος ξέρει. 1916-1917. Ναι, τώρα βγαίνει νόημα. Αυτές οι κατασκευές μοιάζουν να είναι του 1916. Δείτε τη Φλόρενς, δείτε τη Φλόρενς. Μπράβο κορίτσι μου, μπράβο αγάπη μου. Πάμε. Πάμε Φλόρενς, πάμε. Μπράβο αγάπη μου. Έλα, πάρε τη λουχουδίτσα σου. Αυτές οι κατασκευές μοιάζουν να είναι του 1916-17. Δεν είναι σύγχρονες, αλλά ούτε αρχαιορωμαϊκές.
Λοιπόν, κοιτάξτε τι όμορφο πάντως, είναι εντυπωσιακό. Και πολύ εύκολο να έρθει κάποιος. Μέχρι εδώ έχουμε κάνει 50 λεπτά. Τώρα εδώ πέρα βλέπω σημάδια πάλι. Οπότε θα ακολουθήσουμε τα σημάδια για να πάμε στο μονοπάτι μας. Εδώ μάλλον αφήνουμε το ρέμα. Όχι, δεν ανεβαίνουμε από πάνω. Δεν ανεβαίνουμε από πάνω, προχωράμε δίπλα στο νερό. Κοιτάξτε και εδώ ένα είδος βάθρας. Αυτά τα βράχια κάτω είναι πολύ επικίνδυνα, έτσι, είναι σαν μάρμαρο, γλιστράνε πάρα πολύ. Έχουν λιανθεί από το νερό. Είναι παγοδρόμιο, γλιστράνε πάρα πολύ. Προσοχή μεγάλη. Κοιτάξτε τι όμορφα όμως. Μπράβο. Εντυπωσιακότατο το μονοπάτι. Τώρα αφήνουμε το νερό και πιάνουμε την ανάβαση. Εντάξει, έχει ξανασημαδευτεί. Θυμάμαι παλιά έψαχνα τα σημάδι με το κιάλι και πήγαινα σε σημεία που φαινόταν ότι έχει μονοπάτι, αλλά τελικά δεν ήταν. Τώρα είναι πολύ καλά σηματοδοτημένο και φαίνεται πως είναι φρέσκα τα σημάδια, δηλαδή κάποιος πέρασε και το σημάδεψε πάλι. Μπράβο του, συγχαρητήρια. Λοιπόν, προχωράμε, μην μιλάμε τώρα στην ανηφόρα και μόλις βρω κάτι ενδιαφέρον θα τα πούμε. Κοιτάξτε τώρα, εκεί απέναντι είναι ο Χορτιάτης. Η κορυφή του, ο Κολοσούρτης. Εκεί που είναι οι κεραίες, ακριβώς από πάνω είναι ο Κολοσούρτης. Και εκεί το πιο μακρινό βουναλάκι, ας το πούμε, που φαίνεται είναι το πανόραμα. Είχε αρκετή ανάβαση αυτό το κομμάτι, αλλά πάντοτε η ανάβαση σε ανταμείβει είτε με το αίσθημα της ικανοποίησης ότι τα κατάφερες, είτε με υπέροχη θέα που σου προσφέρει ένα ψηλό σημείο. Και τις περισσότερες φορές και με τα δύο. Αφού είπα λοιπόν την εξυπνάδα της ημέρας, ας προχωρήσουμε το μονοπάτι μας. Εδώ τώρα βγήκαμε σε ξέφωτο. Θυμάμαι ότι αυτό το σημείο είχα παιδευτεί πολύ να βρω το δρόμο. Δεν είχε σημάδια και έμπαινα από εδώ, έμπαινα από εκεί. Έψαχνα να το βρω. Τώρα εδώ θα συμβουλευτούμε λίγο το χάρτη για να δούμε προς τα πού θα πάμε. Λοιπόν, αυτή είναι η διαδρομή που είχα κάνει πριν χρόνια. Να το βλέπετε εδώ που ήμασταν πριν, γράφει γαλλικό υδραγωγείο από πού. Κάτι σημαίνει τώρα αυτό. Θα το ψάξουμε στην επιστροφή. Ωραία, φόρτωσε. Λοιπόν, εδώ τώρα περνάμε
μέσα από το, είχα περάσει μέσα από το ξέφωτο αυτό, είχα βγει πίσω από το Μαντρί, άρα η πορεία που θα πρέπει να ακολουθήσω θα είναι κατά εκεί πάνω. Για να δούμε λίγο η άλλη διαδρομή που είχε πάει αυτός ο παίχτης, και αυτός είχε ακολουθήσει την ίδια διαδρομή. Άρα πάμε λοιπόν κατά εκεί και βλέπουμε. Εδώ τώρα είδα αυτό το σημάδι εδώ μέσα, το άσπρο. Εκτιμώ πως το μονοπάτι πάει από εδώ. Ναι, έχει κι άλλο σημάδι εδώ. Άρα είμαστε σε καλό δρόμο. Κοιτάξτε πως φαίνεται ο χορτιάτης με το σύννεφο που τον αγκαλιάζει. Είναι εντυπωσιακό. Αξίζει ένα λεπτό να το χαζέψουμε. Αυτή η ταχύτητα που βλέπετε είναι πραγματική ταχύτητα. Δεν έχω κάνει timelapse στο βίντεο. Και έτσι απλά πέρασε το σύννεφο από την κορυφή του χορτιάτη. Αν ήμασταν εκεί τώρα, θα βλέπαμε ομίχλη να μας τυλίγει και να καθαρίζει μετά το τοπίο. Κι άλλο ξέφωτο εδώ. Ευκαιρία να τρέξει Φλόρενς. Φλόρενς, πάμε! Πάμε! Και πάρα πολλά σημάδια. Μπράβο. Μπράβο σε αυτόν που τα βάλε. Εδώ να πούμε πως ο καιρός σήμερα είναι ιδανικός, έτσι. Είναι 25 Ιανουαρίου και έχει συννεφιά και ζέστη, δηλαδή θα μπορούσα να είμαι με το κοντομάνικο άνετα. Μπορεί να έχει 15-16 βαθμούς. Λοιπόν, δεν έχω τι άλλο να πω. Ακολουθούμε τα σημάδια. Δεν κοιτάω καν το χάρτη. Πολύ καλό σηματοδοτημένο μονοπάτι. Το είχα παρεξηγήσει τότε. Δεν υπήρχαν βέβαια όλα αυτά. Ήμουνα συνέχεια με το κινητό στο χέρι και έψαχνα να βρω το δρόμο. Την κατεύθυνση που πρέπει να κάνω. Μπράβο και πάλι σε όποιον τα βάλε. Λοιπόν, προχωράμε και θα τα πούμε σε λιγάκι. Λοιπόν, φτάνουμε σε αυτό το σημείο εδώ τώρα, που έχει πολλά σημάδια. Εδώ βλέπετε. Εδώ τώρα το μονοπάτι, τα σημάδια δηλαδή, πηγαίνουν δεξιά. Εμείς όμως θα πάμε ευθεία, που είναι η διαδρομή που είχαμε κάνει παλιότερα. Θα πάμε στο υδραγωγείο, θα κατέβουμε τη ρεματιά αυτή και θα έρθουμε από εδώ για να συνεχίσουμε προς τα εκεί, ακολουθώντας μια άλλη πορεία. Φλόρενς, όχι. Οπότε τώρα αφήνουμε τα σημάδια, προχωράμε ευθεία και θα αποτυπώσετε λίγο αυτό το σημείο. Θα ξαναβρεθούμε σε αυτό το μέρος ερχόμενοι από εκεί. Λοιπόν, πάμε. Φλόρενς.
Να το υδραγωγείο. Εκεί είναι. Έχει αρχίσει να φαίνεται. Δεν φαίνεται η γέφυρα. Από εδώ που είμαστε, αλλά είμαστε πολύ κοντά. Φλόρενς, έλα κορίτσι μου. Τώρα εδώ έχει μηχανάκια, έχει ακούκα σκυλιά. Ας τη δέσουμε καλύτερα. Πάμε αγάπη μου. Εδώ αυτή η περιοχή που περάσαμε τώρα, που είναι εκτός, έξω από το δάσος, ας πούμε, που ήταν έτσι σαν ανοιχτοσιά, σαν ξέφωτο, ας πούμε, είναι γνωστή για τα μηχανάκια. Πολλοί μηχανόβοι έρχονται εδώ και καλά κάνουν. Είναι πολύ κοντά στο δρόμο και όμορφο μέρος. Εδώ τώρα, επειδή είναι το υδραγωγείο αυτό, η γέφυρα που φτάνουμε τέλος πάντων, είναι πολύ κοντά στο δρόμο, μπορείτε να το κάνετε και μία κατεύθυνση, δηλαδή να ξεκινήσετε από τα πλατανάκια, να έρθετε εδώ και μετά εδώ, είτε να έρθει κάποιος να σας πάρει, φίλος, γνωστός, ξέρω εγώ, είτε να έχετε αφήσει, αν είστε δύο άτομα, να έχετε αφήσει εδώ ένα αυτοκίνητο και να γυρίσετε με το δεύτερο αυτοκίνητο πίσω, για να μην κάνετε την επιστροφή. Βέβαια, η επιστροφή που θα κάνουμε εμείς θα περνάει μέσα από το ρέμα Χορτιάτη Πανοράματος, το οποίο έχει κάτι ενδιαφέρον. Είναι μικρό βέβαια, έτσι, δεν είναι πολύ. Οπότε δεν θα γυρίσουμε από τον ίδιο δρόμο δηλαδή. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχει επιλογή να μην κάνετε το μονοπάτι της επιστροφής, να κάνετε τη διαδρομή μόνο μία κατεύθυνση και να γυρίσετε με κάποιο όχημα πίσω. Και φτάσαμε. Κοιτάξτε τώρα, μόλις βγούμε εδώ, να το, αυτό είναι το ρωμαϊκό υδραγωγείο. Κοιτάξτε τώρα να δείτε. Μισό λεπτό, γιατί μπερδεύτηκε η Φλόρενς στα πόδια μου. Κοιτάξτε τώρα εδώ να δείτε τι γίνεται. Εδώ, αυτό το χτίσαν οι Ρωμαίοι. Όλη αυτή την τεράστια κατασκευή. Βλέπετε πόσο βαθιά είναι όλη αυτή την κατασκευή. Έγινε για να υπάρξει αυτό εδώ το κανάλι, αυτό εδώ το κανάλι που θα μεταφέρει νερό από το Χορτιάτι προς τη Θεσσαλονίκη, ας πούμε. Κοιτάξτε εδώ, όλο αυτό το πράγμα χτίστηκε για να εξυπηρετήσει αυτό το μικρό, ας το πούμε, κανάλι που μεταφέρει νερό. Φανταστείτε όμως πόσο ζωτική σημασία ήταν τότε, έτσι. Τώρα σε σύγχρονη εποχή, είτε θα έμπαινε μια σιδηροκατασκευή με 5 σίδερα και μια σωλήνα, είτε θα κατέβαινε κάτω το νερό σε μια δεξαμενή και θα ανέβαινε πάνω με μια αντλία. Αλλά εδώ χτίστηκε ολόκληρο αυτό το σαν κάστρο είναι. Βέβαια έχει και μια αισθητική. Οι Ρωμαίοι χτίζανε όχι μόνο λειτουργικά, χτίζανε και έχοντας μια αισθητική στο πίσω μέρος του μυαλού τους, γι' αυτό είναι και τόσο όμορφο. Τώρα δεν θα κατέβω κάτω, να σας πω την αλήθεια, μπορούμε να κατέβουμε, αλλά είναι από εδώ κάτω λασπωμένο και δεν είναι τόσο ωραίο. Θα βρω κάποιες έτοιμες φωτογραφίες από το ίντερνετ να σας δείξω πώς φαίνεται από κάτω. Τώρα αυτός εδώ ίσως ανεβαίνει εδώ. Σίγουρα δηλαδή. Όχι. Ναι, εδώ είναι, είπαμε, μέρος μηχανόβιων. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, εδώ δεν είμαστε, βλέπετε ο δρόμος είναι εκεί κάτω. Και μπορείτε από εδώ, αν κατέβετε κάτω και περάσετε μέσα από τη γέφυρα, να φτάσετε στο δρόμο, είναι πάρα πολύ εύκολο. Εμείς τώρα εδώ θα πιούμε λίγο ένα ποτήρι νερό
Δεν θα καθίσουμε, μέχρι εδώ έχουμε κάνει Έχουμε κάνει 1 ώρα και 45 λεπτά και είναι λίγο πάνω από 5 χιλιόμετρα, 5.300 μέτρα. Έχει γράψει το ρολόι μου. Λοιπόν, εύκολη διαδρομή ήταν μέχρι εδώ, δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο. Είχε κάποια σημεία με ανάβαση, αλλά ήταν πολύ μικρά. Τα περισσότερα η περισσότερη διαδρομή είχε ομαλή κλίση. Μόνο προσοχή θέλει που έχει κάτι χόρτα, είναι κλειστό και να μην γρατζονιστείτε. Τελικά δεν βρήκα κάποιες έτοιμες φωτογραφίες από το ίντερνετ. Έτυχε και βρήκα ένα drone και θα σας δείξω το υδραγωγείο με κάποια πλάνα που τράβηξα από το drone. Βέβαια οι λήψεις γίνανε κάποιες μέρες μετά. Δεν έχει καμία σημασία όμως. Εδώ βλέπετε μια πανοραμική λήψη από όλο το υδραγωγείο καθώς και την τριγύρω περιοχή. Αυτός είναι ο Χορτιάτης, μπροστά είναι το χωριό και πίσω είναι το βουνό του Χορτιάτη. Προς τα εδώ που γυρνάμε τώρα είναι προς το ασβεστοχώρι. Βλέπετε πόσο εντυπωσιακή κατασκευή είναι, ειδικά αν αναλογιστείτε και το πότε κατασκευάστηκε. Εδώ βλέπετε άλλη μια έτσι κάπως λήψη του υδραγωγείου. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό για το έτος κατασκευής του. Και θα συνεχίσουμε τώρα με την πεζοπορία μας. Λοιπόν, επιστρέφουμε λίγο προς τα πίσω. Για λίγο από εκεί που ήρθαμε δηλαδή. Να, και από εδώ άμα ακολουθήσετε αυτό το δρόμο προς τα εκεί θα βγείτε στο δρόμο. Οπότε μπορείτε να κάνετε αυτό που είπαμε πριν. Να έρθει κάποιος να σας πάρει από εδώ. Εμείς τώρα γυρνάμε για λίγο από εδώ που ήρθαμε και θα στρίψουμε αριστερά σε λιγάκι για να κατέβουμε στο ρέμα Χορτιάτη Πανοράματος. Θα το δείτε, είναι πολύ όμορφο. Δίπλα από το νερό περπατάμε, είναι πολύ ωραία. Για να δούμε λίγο, να σας δείξω στο χάρτη. Ανοίγουμε το Google Earth. Κοιτάξτε τώρα, εδώ είναι το ρωμαϊκό υδραγωγείο. Άμα δείτε, την προηγούμενη φορά που είχα έρθει είχα κατέβει και κάτω. Λοιπόν, και εμείς είμαστε εδώ. Αυτή η μπλε κουκίδα. Εμείς ήρθαμε από αυτή τη γραμμή, ακολουθώντας αυτή τη γραμμή, και τώρα θα γυρίσουμε ακολουθώντας αυτή τη γραμμή εδώ. Όπου θα κατέβουμε στο ρέμα κάτω. Να το ρεματιά Χορτιάτη Πανοράματος. Θα το διασχίσουμε. Και σε αυτό το σημείο θα ξαναστρίψουμε δεξιά όπως φαίνεται για να ενωθούμε με εκείνη τη διασταύρωση που σας είχα πει. Άρα, εμείς τώρα εδώ πηγαίνουμε, για να δείτε λίγο και στην κάμερα την κανονική, ήρθαμε από εκεί ας πούμε κάπως και τώρα θα πάμε από εκεί. Θα κατέβουμε αριστερά δηλαδή για να κατέβουμε στο ρέμα. Ρέμα Χορτιάτη Πανοράματος. Πάμε. Τώρα θα έχουμε λίγο κατηφόρα που δεν μας πειράζει ιδιαίτερα, αλλά σημαίνει ότι μετά θα έχουμε ανηφόρα. Οπότε οι αναβάσεις δεν έχουν τελειώσει. Αλλά δεν πειράζει. Τι να κάνουμε, έτσι είναι οι πεζοπορίες. Δεν έχω κουραστεί σχεδόν καθόλου. Μέχρι τώρα ήταν πολύ άνετη η διαδρομή. Εδώ τώρα φτάνουμε κοντά στο νερό
Φλόρενς, έλα κορίτσι μου. Δεν ακούω κάποιο μηχανάκι, οπότε μπορούμε να τη λύσουμε. Φτάνουμε κοντά στο νερό λοιπόν. Βλέπετε εδώ είμαστε σχεδόν δίπλα. Οπότε έχουμε φτάσει και επίσημα στο ρέμα Χορτιάτη Πανοράματος, το οποίο και θα ακολουθήσουμε για λίγο. Φλόρενς. Να το νερό, βλέπετε έχει πλατάνια, όπως πάντα δίπλα σε νερό. Έλα κορίτσι μου. Το μονοπάτι είναι αυτό εδώ. Δείτε αυτό το ξερό δέντρο. Το μονοπάτι είναι αυτό εδώ λοιπόν. Έχει σημάδια από λάστιχα από motocross. Έχουμε το νου μας για τη Φλόρενς. Άμα ακούσουμε κάτι να τη δέσουμε. Ή να την πάρουμε αγκαλιά. Μην τη χτυπήσει κάποιο μηχανάκι. Πάντως το μονοπάτι είναι από τα μηχανάκια, έχει πολύ καλά χαραγμένο κάτω. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπερδευτείτε, να χαθείτε. Εδώ τώρα θα πρέπει να περάσουμε απέναντι. Θα προσπαθήσω χωρίς να βραχώ, αλλά δεν πρέπει να είναι αυτός ο σκοπός μας. Ο σκοπός μας πρέπει να είναι να μην πέσουμε. Το να βραχούμε δεν πειράζει και πολύ. Λοιπόν, δοκιμάζουμε τις πέτρες με τον μπατόν πριν τις πατήσουμε. Αυτή εδώ κουνιέται, βλέπετε, για να είμαστε σίγουροι ότι μας αντέχει. Βάζουμε τον μπατόν μπροστά, πατάμε με σίγουρο βήμα, στηριζόμαστε καλά και σχεδιάζουμε. Τώρα εγώ θέλω να βάλω το πόδι μου σε αυτή την πέτρα εδώ, αλλά βλέπω ότι βλέπω ότι κουνιέται. Και αυτή κουνιέται αλλά λιγότερο, οπότε θα βάλω το δεύτερο μου πόδι σε αυτή την πέτρα εδώ. Αφού λοιπόν σταθεροποιήσω τα βήματα, η Φλόρενς έκανε ένα σάλτο και πέρασε έτσι για πλάκα. Ελπίζω μόνο να το έγραψε στη κάμερα. Λοιπόν, εδώ τώρα περάσαμε απέναντι. Από εκεί ήρθαμε, περάσαμε απέναντι, τα καταφέραμε, δεν βραχήκαμε, αλλά κυρίως δεν πέσαμε. Ξαναλέω, προτεραιότητα να μην πέσουμε. Άμα δούμε ότι δεν υπάρχει κίνδυνος, ότι δεν υπάρχει περίπτωση και είναι πολύ επικίνδυνο, βάζουμε το πόδι μας μέσα στο νερό και δεν πειράζει. Άμα βραχεί το πόδι δεν θα πάθουμε τίποτα. Άμα πέσουμε όμως μπορεί να πάθουμε πολλά. Λοιπόν, το μονοπάτι συνεχίζει από αυτή την πλευρά τώρα. Θεωρητικά κάποια στιγμή θα πρέπει να ξαναπεράσουμε απέναντι. Όχι, θεωρητικά και πρακτικά, δεν γίνεται αλλιώς. Οπότε θα το δούμε πάλι τότε. Λοιπόν, προχωράμε και θα τα πούμε σε λιγάκι. Λοιπόν, εδώ τώρα φτάσαμε στο σημείο που πρέπει να αφήσουμε το ρέμα που πάει προς τα εκεί και θα στρίψουμε δεξιά προς τα εδώ για να γυρίσουμε σε εκείνη τη διασταύρωση που σας είχα πει πριν από λίγο. Άρα αυτό σημαίνει ότι πρέπει πάλι να περάσουμε το νερό. Λοιπόν, αυτός είμαι εγώ και πάμε να περάσουμε πάλι το νερό. Είπαμε, δοκιμάζουμε με τον μπατόν τις πέτρες ότι είναι σταθερές για να μπορέσουμε να περάσουμε. Στηριζόμαστε με τον μπατόν και βάζουμε δεύτερο πόδι.
Τώρα δεν μ' αρέσει εδώ. Κοιτάξτε, εδώ άμα βάλω το πόδι μου, δεν έχω που να βάλω το δεξί μου πόδι. Μπορώ να το βάλω εδώ. Άρα στηρίζομαι και πάω εδώ. Τώρα σχεδιάζω να πατήσω εδώ στη μεγάλη πέτρα. Οπότε στηρίζομαι με τον πατών, πατάω με το πόδι μου. Έχω φτάσει να είμαι έτσι και πρέπει να γυρίσω να βάλω το αριστερό μου πόδι εδώ. Δοκιμάζω, είναι εντάξει, στηρίζομαι, παίρνω φόρα και κάνω κάτι άλλο από αυτό που σχεδίασα, αλλά πέρασα. Η Florence περνάει μέσα από το νερό και δεν την νοιάζει. Και έτσι λοιπόν περάσαμε το ρέμα. Αυτό ήταν πιο εύκολο από την προηγούμενη φορά και τώρα συνεχίζουμε το μονοπάτι μας για να φτάσουμε πάνω εκεί στη διασταύρωση που ήμασταν πριν. Εδώ πλέον έχει τα σημάδια που βλέπαμε, οπότε ακολουθούμε τα σημάδια αυτά. Τώρα, επειδή μπαίνουμε σε κλειστό πάλι, θα ξαναγυρίσω στη κανονική λήψη. Λοιπόν, επιστρέψαμε στα φυσιολογικά και πάμε. Τα σημάδια πλέον είναι πάρα πολλά. Δεν χρειάζεται καν να κοιτάξω το χάρτη ότι είμαι στο σωστό μέρος. Είμαι. Και εδώ τώρα φτάσαμε σε εκείνο το σημείο που σας είχα πει να αποτυπώσετε τη διασταύρωση που είχαμε αφήσει τα σημάδια πίσω μας. Εδώ είμαστε. Να γυρίσω λίγο. Γνώριμο μέρος. Άρα, εμείς πριν ήρθαμε από εδώ. Και όπως σας υποσχέθηκα πριν, επιστρέψαμε από εκεί. Τώρα, θα δούμε λίγο το χάρτη, γιατί θέλω να ακολουθήσουμε άλλο μονοπάτι από αυτό που ήρθαμε. Λοιπόν, έχω βάλει στο Google Earth τη διαδρομή που βρήκα από το Wikiloc που θέλω να κάνω την επιστροφή. Εμείς είμαστε εδώ, ήρθαμε από εδώ, ας το πούμε, τώρα, και πριν είχαμε έρθει από εδώ. Θέλω να βρεθώ εδώ πάνω. Άρα βλέπω ότι υπάρχει, αν ακολουθήσω αυτό εδώ το δρόμο, υπάρχει δρόμος έτσι που θα με βγάλει, όχι, συγγνώμη, αυτός ο δρόμος θα με βγάλει από εκεί που ήρθα. Άρα πάμε πάλι. Είμαστε εδώ, γυρνάμε προς τα δω, ακολουθούμε αυτόν τον δρόμο. Εδώ δεν στρίβουμε, πάμε ευθεία, που είναι και μια καβάτζα αυτό. Αν φτάσουμε μέχρι εδώ και δούμε ότι δεν μπορούμε να πάμε ευθεία, να στρίψουμε αριστερά, σημαίνει ότι θα γυρίσουμε πάλι από τον ίδιο δρόμο. Προχωράμε προς τα δω που φαίνεται ότι είναι ανοιχτά και συναντιόμαστε εδώ με την πορτοκαλί γραμμή και ακολουθούμε τη διαδρομή που έκανε αυτός ο παίχτης, που βλέπω ότι είναι όλο σε χωματόδρομο. Εδώ ίσως είναι κάτι ενδιαφέρον. Λοιπόν, πάμε. Ίσως να μην είναι τόσο ωραία, αλλά άμα δεν πάμε δεν θα το μάθουμε ποτέ. Άρα εμείς γυρνάμε από εδώ, έτσι, και έχουμε το νου μας εδώ στη στροφή να φύγουμε ευθεία. Οπότε ξεκινάμε και θα τα πούμε σε λίγο.
Εννοείται πως θα τσεκάρω την πορεία μου συνέχεια. Λοιπόν, εδώ φτάσαμε εκεί που λέγαμε ότι πρέπει να έχουμε το νου μας. Άρα, δεν στρίβουμε αριστερά, δεν πάμε δεξιά, πάμε ευθεία. Αυτό είναι και σημάδι μονοπατιού, οπότε είμαστε πιο άνετα από ό,τι περίμενα, από ό,τι πίστευα. Είναι σηματοδοτημένο μονοπάτι. Μόλις φτάσουμε στην πορτοκαλί γραμμή που βλέπαμε πριν, θα ακολουθήσουμε την πορτοκαλί γραμμή. Η πορτοκαλί γραμμή, υπενθυμίζω, είναι ένα μονοπάτι που κατέβασα από το Wikiloc. Το τσέκαρα πριν έρθω εδώ ότι δεν περνάει από κλειστά σημεία, έχει, κυρίως είναι στο χωματόδρομο, και περισσότερο το ακολουθώ γιατί περνάει, κάνει μια μικρή παράκαμψη σε κάποια φάση, πηγαίνει σε μια κορυφή που έχει κάτι εκεί, κάτι, ένα κτίριο, κάτι, το οποίο θα ήθελα να πάω να το δω, να δω τι είναι, τσακοπεριέργεια. Λοιπόν, βλέπουμε ότι βγήκε και ο ήλιος. Επιστρέφουμε λοιπόν, συνεχίζουμε και θα τα ξαναπούμε πάλι σε λιγάκι. Εδώ τώρα πρέπει να περάσουμε μέσα από εδώ και δεν θα το γλιτώσουμε. Βλέπετε, δεν έχει πέτρες. Ας ελπίσουμε, θα πατήσω πάνω εδώ στα χόρτα. Ας ελπίσουμε να μην είναι πολύ βαθύ. Α, τα καταφέραμε. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε πόσο κρυστάλλινο είναι το νερό. Πώς φαίνεται, τι όμορφο που είναι. Κοιτάξτε, εδώ είναι ακίνητο και φαίνεται σαν να μην υπάρχει μέσα. Δεν ξέρω τώρα η κάμερα τι μπορεί να γράψει. Φαίνονται μέσα τα λουλουδάκια και τα φυτά που έχει σαν να μην υπάρχει το νερό καθόλου. Πάρα πολύ όμορφο. Έλα φρονισούλα μου, έλα. Έλα αγάπη μου, έλα. Έλα μωρό μου, έλα κορίτσι μου καλό, έλα. Μπράβο το ματάκι μου, μπράβο. Και τώρα πήραμε τη Φλωρινσούλα αγκαλίτσα. Να περάσουμε από εδώ από τα χόρτα. Μπράβο κοριτσάκι μου καλό. Μπράβο αγάπη μου εσύ. Μπράβο, έλα, πάρε μια λιχούδιτσα. Μπράβο, μπράβο το κορίτσι μου. Συμβαίνουν και αυτά παιδιά στις τα μονοπάτια. Κάναμε 4 βήματα μέσα από τις βατσινιές. Τι να κάνουμε. Τώρα έχουν κολλήσει αγκαθάκια πάνω μου. Να τα βγάλω λίγο, γιατί θα κουνιούνται και θα με τσιμπάνε. Εννοείται πως γατζουνίστηκα, αλλά εντάξει, μην φανταστείτε τώρα τίποτα. Λοιπόν, πάμε από εδώ να δούμε πώς θα συναντηθούμε με την πορτοκαλί γραμμή. Και από ό,τι βλέπω τώρα υπήρχε δρόμος αυτός εδώ, υπήρχε αυτό το μονοπάτι που μας έβγαζε στην πορτοκαλί γραμμή χωρίς τίποτα από όλα αυτά.
Εντάξει, δεν πειράζει. Κάπου μπερδευτήκαμε, δεν ξέραμε. Δεν έγινε και τίποτα. Εδώ λοιπόν είναι αυτό το μονοπάτι. Και θα τα ακολουθήσουμε σύμφωνα με την πορτοκαλί γραμμή. Να δέσω λίγο το κορδόνι μου. Πάντως όλο αυτό δεν χρειαζόταν. Αν κοιτούσαμε το OpenStreetMap που έχει γραμμένα τα μονοπάτια όλα, θα έβλεπα ότι υπάρχει διαδρομή να ενωθώ με την πορτοκαλί γραμμή χωρίς να περάσω από εκεί που πέρασα. Τέλος πάντων. Για να τσεκάρουμε λίγο το χάρτη, να δούμε που είμαστε. Λοιπόν, είμαστε στην πορτοκαλί γραμμή πάνω. Φτάνουμε όντως εδώ σε ένα δρόμο. Ωραία. Και θα ακολουθήσουμε, θα στρίψουμε αριστερά λοιπόν εδώ. Για να σας δείξω λίγο και την κανονική την όψη. Αυτός είναι ο δρόμος. Εμείς θα στρίψουμε αριστερά. Άρα πάμε πάλι στο τηλέφωνο. Θα στρίψουμε αριστερά και θα ακολουθήσουμε αυτόν τον δρόμο. Πάμε μέχρι να φτάσουμε εκεί σε αυτό το κτίριο που δεν ξέρω τι είναι. Και θα συνεχίσουμε μετά πάλι σε δρόμο, αν είναι δρόμος αυτό, και θα έχουμε το νου μας να βλέπουμε την πορτοκαλί γραμμή. Λοιπόν, πάμε προς το παρόν και λογικά θα τα ξαναπούμε μόλις φτάσουμε σε εκείνη την κατασκευή, το κτίριο εκείνο που θα δούμε τι θα είναι. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει έρθει τα καλώδια είναι με στάση 20.000 βολτ. Εκεί πάνω στην κολόνα έχει μπει μετασχηματιστής που τα κάνει 400 βολτ και όλο αυτό έχει γίνει για να τροφοδοτήσει αυτή την κατασκευή εδώ πέρα. Θεωρώ πως είναι κάποιο αντιλιοστάσιο ίσως. Πάμε λίγο κοντά. Ναι, είναι αντιλιοστάσιο σίγουρα. Βλέπετε τώρα εδώ. Εντάξει, έχει συναγερμό. Βλέπετε ο πίνακας είναι αρκετά μεγάλος. Ίσως έχει και κάποιες κάμερες που δεν μας νοιάζουν γιατί δεν κάνουμε τίποτα κακό. Αυτό εκεί που βλέπετε εδώ μπροστά είναι γεώτρηση. Οπότε είναι μια γεώτρηση που βγάζει νερό και το στέλνει όπου το στέλνει. Έλα Φλόρενς. Εντάξει, τίποτα τον ενδιαφέρον. Να, αυτή εδώ είναι η έξοδος του νερού και μπαίνει μέσα στο χώμα και ποιος ξέρει που πάει. Δεν μπορώ να δω εδώ μέσα τι έχει, αλλά κάποιο control room ίσως. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε. Αντιλώς μια γεώτρηση ήταν, δεν ήταν τίποτα περίεργο. Συνεχίζουμε. Κοιτάξτε τώρα να δείτε, όλες αυτές οι κολόνες, βλέπετε, 1, 2, 3, 4, θα πω και 5 και δεν ξέρω πόσες άλλες. Όλες αυτές οι κολόνες γίνανε για να
έρθει ρεύμα εδώ. Αυτό είναι η μέση τάση, όπως είπαμε, είναι 20.000 volt και αυτός εκεί πάνω είναι ο μετασχηματιστής που τα 20.000 volt θα κάνει 400. Αυτό εδώ είναι το παροκιβώτιο που, για να συνδέσει τέλος πάντων, και αυτό είναι το καλώδιο το παροχικό που πηγαίνει στο αντιλιοστάσιο για να τροφοδοτήσει την αντλία και ό,τι άλλα συστήματα υπάρχουν εκεί μέσα. Εμείς συνεχίζουμε από εδώ. Είμαστε πάνω στην πορτοκαλί γραμμή. Δεν έχουμε ξανάρθει από εδώ ποτέ, είναι η πρώτη φορά. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Είναι χωματόδρομος. Κοιτάξτε, εδώ είναι το στρατόπεδο. Τώρα, κατά πάσα πιθανότητα απαγορεύεται να κάνω αυτό που κάνω, που βιντεοσκοπώ τα εσωτερικά του στρατοπέδου, αλλά εντάξει τώρα, klein mine. Τώρα αυτή η περίφραξη εδώ δεν ξέρω τι σκοπό εξυπηρετεί. Λοιπόν, έφυγα από εκεί που έπρεπε να στρίψω. Είδατε, άμα κοιτάς τη διαδρομή σου συχνά, το καταλαβαίνεις. Αλλιώς θα είχα πάει τώρα πιο πέρα και χαμπάρι δεν θα έπαιρνα. Να σας το δείξω λίγο και στο τηλέφωνο. Βλέπετε, είμαστε εδώ. Η μπλε γραμμή, ήρθαμε από εδώ πάνω. Κατεβήκαμε και τώρα εδώ έχουμε περάσει το σημείο που φύγαμε. Την πορτοκαλί γραμμή δηλαδή, την μπλε λέω, την πορτοκαλί. Και επιστρέφουμε πίσω. Βλέπετε, γυρνάμε προς τα πίσω. Και εδώ σε αυτό το σημείο τώρα βλέπετε που έχει άνοιγμα η περίφραξη. Θα στρίψουμε για να ακολουθήσουμε την πορτοκαλί γραμμή. Άρα τώρα βγήκαμε από εδώ, ακολουθούμε την πορτοκαλί γραμμή και θα κάνουμε όλη αυτή τη διαδρομή μέχρι ένα ξέφωτο. Ωραία. Στο ξέφωτο αυτό θα ξανατσεκάρουμε το τηλέφωνο για να δούμε ότι είμαστε ok. Άρα, προς το παρόν κατεβαίνουμε. Να το ξέφωτο. Φτάσαμε. Άρα τώρα θα ρίξω μια ματιά λίγο στο τηλέφωνο, δεν θα σας το δείξω εσάς, δεν πειράζει. Να δω προς τα που πρέπει να πάω. Ωραία. Άρα ακολουθούμε. Έτσι, χανόμαστε εκεί μέσα. Τέλεια. Λοιπόν, από εκεί θα πάμε, όπως φαίνεται και το μονοπάτι κάτω. Τώρα εδώ σημάδια δεν υπάρχουν, αλλά είναι το μονοπάτι, φαίνεται κάτω καθαρά. Άρα, βλέπω τώρα εγώ που εσείς δεν βλέπετε ότι... όχι, δεν θα πάμε από εκεί. Είδατε, μπερδεύτηκα. Θα γυρίσουμε και θα πάμε... προς τα εκεί. Για να δω. Ναι, έπρεπε να στρίψουμε πιο πριν αριστερά, δεξιά. Δεν πειράζει. Επιστρέψαμε λίγο πίσω εδώ στο ξέφωτο και θα μπούμε εδώ μέσα. Για να το σιγουρέψω, ναι, εδώ μέσα. Εδώ τώρα σε λίγο θα βγούμε σε έναν
χωματόδρομο, τον οποίο και θα ακολουθήσουμε για αρκετά. Άρα περνάμε λοιπόν εδώ και ακολουθούμε αυτό το μονοπάτι που θα μας βγάλει σε ένα φαρδί χωματόδρομο. Όπως είπαμε, αυτός εδώ είναι ο χωματόδρομος. Τον οποίο και θα ακολουθήσουμε. Τώρα θα ξαναελέγξω πάλι το χάρτη να σιγουρέψω ότι πάω προς τη σωστή κατεύθυνση. Ωραία, πηγαίνω προς τη σωστή κατεύθυνση, κάνει μια φουρκέτα εδώ και θα συνεχίσω να το ακολουθώ. Αυτός ο χωματόδρομος πηγαίνει γύρω γύρω από το στρατόπεδο, άρα θα έχω το νου μου να πηγαίνω γύρω γύρω από το στρατόπεδο. Εννοείται πως τη διαδρομή μου θα μπορείτε να τη βρείτε στο Strava μου. Θα αφήσω link στην περιγραφή από όπου μπορείτε να κατεβάσετε το GPX αρχείο και να το παρακολουθήσετε. Λοιπόν, εδώ τώρα βλέπετε είναι ο δρόμος που πάει στο φράχτη, γύρω γύρω από το φράχτη του στρατοπέδου. Και αυτόν θα ακολουθήσουμε τώρα για αρκετά. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε σε λιγάκι. Λοιπόν, εδώ τώρα κάπου για να δούμε λίγο στο χάρτη. Λοιπόν, εδώ τώρα κάπου θα στρίψουμε αριστερά, όπως βλέπετε. Εδώ ακριβώς. Καλά είμαστε. Άρα ήρθαμε εμείς από εδώ, κάναμε έτσι και έτσι έτσι και τώρα εδώ θα στρίψουμε αριστερά για να πάμε εδώ και σιγά σιγά να φτάσουμε στο αυτοκίνητο. Εντάξει, βλέπετε αυτό εδώ το λίγο μας έχει μείνει. Τώρα βλέπετε το καλό με το Google Earth είναι αυτό, ότι κάνεις έτσι και έχεις τρισδιάστατη επικόνηση. Δηλαδή εγώ βλέπω τώρα ότι θα φύγουμε, θα έχουμε λίγο ανάβαση και μετά κατηφόρα. Αυτό μου αρέσει στο Google Earth. Λοιπόν, άρα να βρούμε λίγο το σημείο που θα στρίψουμε για να δούμε. Μάλλον νομίζω πως οι ροδιές είναι ξεκάθαρες. Φεύγουμε από εδώ και μπαίνουμε εδώ μέσα. Λοιπόν, άργησα λίγο να σας το πω σε αυτή τη διαδρομή, αλλά δεν πειράζει, καλή αργά παρά ποτέ. Εγώ είμαι ο Νίκος, ζω στη Θεσσαλονίκη και το κανάλι που παρακολουθείτε λέγεται Big Fat Trails, μονοπάτια για χοντρούς. Και αυτό ακριβώς είμαι κι εγώ, είμαι 130 κιλά περίπου και μ' αρέσει πολύ να περπατάω, η πεζοπορία και οι διαδρομές στη φύση, και ο σκοπός του καναλιού αυτού είναι το να σας δείξω ότι ακόμα και αν έχετε κάποια κιλά παραπάνω από όσα θα θέλατε, υπάρχουν διαδρομές και μονοπάτια και πράγματα που μπορείτε να πάτε για να ευχαριστηθείτε μια πεζοπορία. Φυσικά το κανάλι αυτό δραστηριοποιείται κυρίως στην περιοχή της Θεσσαλονίκης, ο Χορτιάτης έχει την τιμητική του, λογικό είναι, αλλά δεν περιορίζομαι εκεί, πηγαίνω και σε άλλες περιοχές, στην Ημαθία που όπου είναι η καταγωγή μου έχω κάποια μονοπάτια,
στον Όλυμπο πολύ συχνά. Βέβαια στο κανάλι δεν έχω ανεβάσει κάποιο ακόμα, αλλά θα γίνει και αυτό. Και καταγράφω τις διαδρομές που κάνω ολόκληρες και πάντοτε θα έχω 2 βίντεο, ένα με τα πιο ενδιαφέροντα σημεία, που πρέπει να στρίψετε, που πρέπει να κάνετε, κάποιο σημείο όμορφο, κάτι που πρέπει να προσέξετε. Μισό λεπτάκι λίγο να ξαναγυρίσω στην κανονική λήψη, γιατί πιάστηκε το χέρι μου. Έλεγα λοιπόν ότι θα βρίσκετε 2 βίντεο, ένα το συνοπτικό με τα σημεία ενδιαφέροντος και ένα άλλο που θα είναι ολόκληρη η διαδρομή. Να ανοίξω λίγο μια παρένθεση, βλέπετε εκεί κάτω είναι το πάρκινγκ που έχουμε αφήσει τα αυτοκίνητα. Φαίνεται και το αυτοκίνητό μας δεν το έχει πειράξει κανένας. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα βλέπετε λοιπόν και ένα βίντεο με ολόκληρη τη διαδρομή βιντεοσκοπημένη, χωρίς κοψίματα, εκτός από ίσως κάποια πράγματα που κατά 99,9% θα είναι ολόκληρη διαδρομή. Florence, πού είσαι αγάπη μου, πάλι είσαι δίπλα μου και σε ψάχνω. Και θα μπορείτε να ακολουθήσετε τη διαδρομή αυτή για να ευχαριστηθείτε κι εσείς μια ωραία βόλτα και πεζοπορία στη φύση. Γενικά διαλέγω διαδρομές μονοπατικές, δηλαδή προτιμώ να είμαι σε μονοπάτια παρά σε χωματόδρομους ή δασικούς δρόμους ή οτιδήποτε. Βέβαια πολλές φορές αναγκαστικά πηγαίνω και από εκεί. Προτιμώ να κάνω διαδρομές κυκλικές, δηλαδή να μην γυρνάω από το ίδιο μονοπάτι το οποίο πήγα, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που αυτό δεν είναι εφικτό, οπότε αναγκαστικά γυρνάω από εκεί που πήγα. Τώρα, επειδή συνήθως είμαι μόνος μου με παρέα τη Florence, το καλύτερο σκυλάκι του κόσμου, αναγκαστικά δεν μπορώ να κάνω διασχίσεις, δηλαδή να ξεκινήσω από ένα μέρος και να τελειώσει το μονοπάτι κάπου αλλού. Οπότε περιορίζω τα μονοπάτια μου σε διαδρομές που έχουν την ίδια αφετηρία και τον ίδιο τερματισμό, το ίδιο σημείο δηλαδή. Κάποιες φορές, ίσως στο μέλλον, αν με κάποιο φίλο βολέψει, θα μπορέσουμε να αφήσουμε ένα αμάξι στην αρχή, ένα αμάξι στο τέλος και να κάνουμε μια καθαρή διάσχεση, που να σας πω την αλήθεια μ' αρέσει περισσότερο, γιατί βλέπεις πιο πολλά πράγματα, καλύπτεις πιο μεγάλο εύρος. Τώρα, τα μονοπάτια που κάνω, έχω εφεύρει ένα δικό μου σύστημα βαθμολόγησης της δυσκολίας τους, και αυτό είναι, οι μονάδες που χρησιμοποιώ είναι τα κιλά, και αναφέρομαι στα κιλά που έχει αυτός που θα το πραγματοποιήσει. Βέβαια τίποτα δεν είναι δεσμευτικό, όλα αυτά είναι πολύ στο περίπου, έτσι απλά για να κάνω κάτι. Η κλίμακα που θα χρησιμοποιήσω θα είναι από 100 κιλά, που θα είναι το πιο δύσκολο μονοπάτι, μέχρι τα 160 κιλά, που θα είναι το πιο εύκολο μονοπάτι. Για τη βάση, τα 130 κιλά, επέλεξα την κλασική διαδρομή του Χορτιάτη από το χωριό μέχρι το καταφύγιο, και όλα τα υπόλοιπα μονοπάτια είναι είτε πιο εύκολα είτε πιο δύσκολα από εκείνο. Αυτό που είμαστε τώρα εδώ θα το βαθμολογήσω 130. Ήταν αρκετά εύκολο, θα πω, πολύ καλά σηματοδοτημένο, δεν είχε ιδιαίτερες κλήσεις εκτός από κανένα 2 σημεία που ήταν για πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Η επιστροφή που ακολουθήσαμε δεν ήταν τόσο καλή, είχε χωματόδρομο, είχε βράχια, είχε πιο απότομο σημείο, πιο απότομα σημεία, αλλά δεν θα το λάβω υπόψη μου και θα πω ότι το μονοπάτι αυτό είναι 130 κιλά. Είναι η βάση δηλαδή. Σημαίνει ότι μπορεί να το κάνει κάποιος που είναι 130 κιλά. Βέβαια μπορεί να το κάνει κάποιος που είναι και 150 κιλά, έτσι δεν το συζητάμε. Όλα αυτά είναι στο περίπου, με πιο μεγάλη δυσκολία. Λοιπόν, αυτά για μένα, αυτά για το κανάλι.
Θα τα ξαναπούμε σε λιγάκι που θα φτάσουμε στο αυτοκίνητο. Λοιπόν, εδώ τώρα φτάσαμε στο σημείο που είχαμε έρθει. Δηλαδή, από αυτό το σημείο περάσαμε και το πρωί, καθώς είχαμε ξεκινήσει τη διαδρομή μας. Εμείς είχαμε πάει προς τα εκεί, τώρα ήρθαμε από εδώ, οπότε σε 5-10 λεπτά θα είμαστε στο αυτοκίνητο. Λοιπόν, αυτή ήταν η διαδρομή μας, πάρα πολύ όμορφη. Την είχα ξανακάνει πριν χρόνια, δεν ήταν τόσο καλά σηματοδοτημένη και είχα δυσκολευτεί να βρω το δρόμο. Τώρα είναι πολύ καλά σηματοδοτημένη, πολύ καλά, πολύ καλά. Ας πούμε ότι είναι καθαρισμένη. Θέλει μακρύ παντελόνι οπωσδήποτε, αν έρθει καλοκαίρι δηλαδή, γιατί έχει βλάστηση σε κάποια σημεία. Το κομμάτι δηλαδή αυτό που κάναμε σήμερα από τα Πλατανάκια μέχρι το Ρωμαϊκό Υδραγωγείο είναι καταπληκτικό, με πανέμορφες εικόνες, με πράγματα που δεν τα συναντάς αλλού, με κτίρια του 1900, βιομηχανικά κτίρια, κάτι αντιλοστάσια, κάτι δεξαμενές, κάτι περίεργα. Και φυσικά όλο αυτό είναι υδραγωγείο αρχαίο, έτσι, ρωμαϊκό, δεν ξέρω την ιστορία του. Είπα και πριν, θα ψάξω να βρω και θα σας το... θα βάλω link για να διαβάσετε κάποιες ιστορικές λεπτομέρειες, ίσως περισσότερες. Ψάχνοντας θα διαβάσω κι εγώ και θα μάθω κι εγώ. Πάμε, κορίτσι μου. Τώρα, να, η άσφαλτος είναι εδώ. Κοιτάξτε, όταν ήρθαμε το πρωί δεν είχε τίποτα. Κοιτάξτε τώρα πόσα αυτοκίνητα έχουν έρθει. Εμείς ήμασταν το πρώτο αυτοκίνητο και τώρα γίνεται χαμός. Λοιπόν, μέχρι εδώ έχουμε κάνει 11 χιλιόμετρα, 400, 11,5 πες, 3 ώρες και 45 λεπτά. Τα υψομετρικά δεν μπορώ να τα δω τώρα, αλλά δεν είναι πολλά. Καταβάλω στο βίντεο να τα δείτε κι εσείς. Πολύ όμορφη διαδρομή, σας τη συνιστώ ανεπιφύλακτα. Πλατανάκια, Ρωμαϊκό Υδραγωγείο, να το κάνετε οπωσδήποτε. Ακολουθήστε το GPX αρχείο μου και ελάτε. Είναι καλά σηματοδοτημένο, δεν χάνεστε. Αν θυμάμαι καλά, κάναμε ούτε 2 ώρες, 1 ώρα και 45 λεπτά για να φτάσουμε μέχρι πάνω. Αυτός ο δρόμος πηγαίνει στη περιοχή Κισός, ΖΕΠ Κισός, ένας οικισμός ο οποίος γίναν όλες οι υποδομές και εγκαταλείφθηκε, δεν προχώρησε για διάφορους λόγους. Οπότε πολλοί κόσμος έρχεται εδώ για εκδρομή. Σήμερα είναι Κυριακή. Δείτε πόσα αυτοκίνητα, Όταν ήρθαμε το πρωί, 8,5 ώρα ήρθαμε εμείς, ξεκινήσαμε την πεζοπορία, δεν υπήρχε τίποτα. Δείτε εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, αυτό είναι το αμάξι μας. Πλατανάκια, Ρωμαϊκό Υδραγωγείο. Πάρα πολύ ωραία διαδρομή. Σας χαιρετώ και θα τα πούμε στην επόμενη.